Σου φέρα να φας. Σε λυπάμαι, κακομοίρη, γι' αυτό. 2 μέρες άφησα νηστικό, έτσι για να τιμωρηθείς. Να μάθεις ποια σε αγαπάει και σε φροντίζει, για να είσαι ευγνώμονας. Φάε. Να, θα κάτσω να σου κάνω παρέα. Τι κάνει έτσι, καλέ? Ο Σουμιές. Βογκάει. Βοκάει, μιλάει, αναστενάζει, είναι στοιχειωμένος. Παλιό πράγμα, βλέπεις. Για κοίτα κάτι περίεργα πράγματα. Σιγά φτάνει, θα το σκάσεις. Τι? Θα το σπάσεις. Καλύτερα να κοιμάσαι στο δικό μου κρεβάτι. Μανάρι, φίδι, χέλι μου. Φάε, γουργουρίζει η κοιλιά σου. Φύγε να φάω, δεν πάω φάμε σένα μπροστά. Γιατί? Με τρομάζεις. Τι κάνω? Με ταράζεις. Αγόρα, ρε. Καλά. Πάω κάτω και σε περιμένω. Μόλις φας και να δαμώσεις, έλα. Το δικό μου παπλώμα είναι για 2 άτομα.